Εδώ έχουμε ένα καζάνι αποστάξεως για τσίπουρο, το οποίο είναι με άδεια και ο πελάτης το ήθελε να του προσαρμόσουν, να του φτιάξουμε μια κατασκευή η οποία να είναι ανατρεπόμενη. Έχουμε κάνει αυτή τη μεταλλική κατασκευή όπως βλέπετε και έχουμε τοποθετήσει και ένα μηχανισμό να μπορεί να σταματάει το καζάνι σε όποια θέση θέλουμε. Μπορείς να έρθεις να τραβήξεις, να δείξεις αυτό το καζάνι, το είναι 130 λίτρα, το έχουμε μέχρι εδώ το νερό, στο στόμι εδώ. Εδώ το σύστημά μας είναι που ασφαλίζει ένα βολάν το οποίο είναι διάτριτο και ασφαλίζουμε τις θέσεις. Έχουμε τοποθετήσει ένα μοχλό ο οποίος μπαίνει και βγαίνει. Έχουμε αφήσει μια υποδοχή σε περίπτωση που ο πελάτης αργότερα θέλει να το κάνει ηλεκτροκίνητο ή με γρανάζι χειροκίνητο, μπορεί να τοποθετήσει το ανάλογο και να δουλέψει. Εδώ μπορεί να βάλει μια βάση με το μοτέρ με το μειωτήρα και εδώ να τοποθετηθεί το γρανάζι και να δουλεύει, να ανατρέπεται ηλεκτρικά. Τώρα θα κάνω μία επίδειξη το πώς μπορούμε να τα διάσουμε. Απασφαλίζουμε και μπορούμε ανάλογα να σταματήσουμε και σε όποια θέση θέλουμε. Δηλαδή και την ώρα για τα γεμίσματα μπορεί να σταματήσει και σε αυτή τη φάση. Μπορείς να καθαρίσεις σε αυτή τη θέση το καζάνι σου. Αυτό που δεν είπα, ο πελάτης θέλει από κάτω, του έχουμε δώσει αυτό το ύψος γιατί ο πελάτης θέλει να μπαίνει καρότσι, να αδειάζει το περιεχόμενο σε καρότσι. Γι' αυτό και αυτό το ύψος είναι λίγο ψηλό. Ο τρόπος αδειάσματος είναι εύκολος. Είναι μελετημένη και η βάση του από κάτω για να μένει ελεύθερος ο χώρος για το φλόγιστρο. Δείξε λίγο το κενό του. Αυτή είναι η κατασκευή, είναι από ενισχυμένα στρατζαριστά, είναι με κινητά τα δαχτυλίδια του, είναι με ρουλεμάν. Είναι μια κατασκευή αντοχής η οποία δεν έχει κανένα πρόβλημα. Η ίδια κατασκευή αντέχει και 250-300 κιλά άνετα. Καλά καζανέματα.